Γεια σας! Λοιπόν, είναι Δευτέρα, σε 7 λεπτά ξεκινάει το μάθημά μου, οπότε πρέπει να φύγω από το σπίτι. Αποφάσισα τώρα να κάνω ένα vlog, γιατί την Πέμπτη φεύγει η αδερφή μου για Θεσσαλονίκη, οπότε θα πάρει μαζί της την κάμερα. Θα σας έχω αγχώσει σίγουρα έτσι όπως μιλάω, συγγνώμη. Οπότε ναι, θέλω να εκμεταλλευτώ λίγο τις 3 αυτές τελευταίες ημέρες με την κάμερα για να σας τραβήξω βίντεο. Τράβηξα αυτή τη στιγμή, πριν ένα λεπτάκι τελείωσα, ένα βίντεο για το πρωί, ναι. Δεν ξέρω αν θα το ανεβάσω βέβαια αυτό το βίντεο, λίγο περίεργο μου βγήκε. Επομένως, ναι, σας τα λέω γρήγορα γιατί έχω αργήσει, δηλαδή δεν έχω αργήσει, αλλά θα αργήσω. Πάω να βάλω παπούτσια. Εσείς πείτε μου τα νέα σας, τι κάνετε, όλα καλά? Χαίρομαι παιδιά, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Δεν ξέρω τι ακριβώς vlog θα βγει αυτό το πράγμα, αλλά σας εξήγησα το λόγο για τον οποίο το κάνω. Δεν έχω να σας δείξω κάτι ιδιαίτερα σημαντικό. Με βλέπετε, δεν με βλέπετε καν. Καταπληκτικά. Αυτό ονομάζεται επαγγελματισμός. Καταλάβατε, επαγγελματισμός. Πολύ έξυπνη, γιατί να το κάνω αυτό τόση ώρα, ξέρω εγώ. Εδώ έχει ωραίο φωτισμό. Εδώ να τα κάνω το βίντεο μου. Ναι. Κοσμάρα, σας έχω πει, κάτι δεν πάει καλά. Λοιπόν, και που λέτε, εγώ τώρα θα φύγω, θα πάω off-road. Έχω 2 ώρες βιολογία, δεν ξέρω καν αν ακούγομαι. Μπόλικο διαβασματάκι, ξεκίνησαν και τα διαγωνίσματα τώρα. Αλλά θετική ενέργεια, δεν μας φάμε εμείς ρε. Λοιπόν, φεύγω και θα τα πούμε, θα μ' ακούνε από μέσα, λένε μιλάει μόνη της αυτή. Θα τα πούμε σε λιγάκι, 3 και 10 ξεκινάει το μάθημα, τσάου, bye. Λοιπόν, γύρισα, αυτή τη στιγμή φαίνομαι κίτρινη, ναι. Νιστάζω, πεινάω, πάντα μετά το μάθημα, νιστάζω και πεινάω, αλλά διαβάζω χημεία αυτή τη στιγμή, γιατί έχω αύριο μάθημα και δεν πρόλαβα να ασχοληθώ, γιατί διάβασα βιολογία, την Κυριακή. Επομένως, θα καθίσω να λύσω καμιά σκησούλα τώρα στη χημεία και μετά θα διαβάσω χημεία. Και όχι με έχει ως... Έκανα ένα stop και όχι με... γιατί δεν μπορώ να το πω. Και τώρα έκανα ένα stop και όσοι με έχετε στο Snapchat θα δείτε ότι σχεδόν κάθε μέρα αποχαιρετώ τον Νίκο, τον κολλητό μου. Ο Νίκος έφυγε τελικά χθες και με πήρε τώρα τηλέφωνο για να μου πει έτσι πως πήγε πρώτη μέρα κλπ. Και έτσι μου φαίνονταν πάρα πολύ περίεργο που μου έλεγε πώς θα πήγε την πρώτη μέρα στο πανεπιστήμιο. Ότι έμπαινε μέσα και μου έλεγε γενικότερα την όλη φάση. Μου φαίνονταν πολύ περίεργο γιατί κάθε χρόνο με τον Νίκο ξεκινούσαμε μαζί την σχολική μας χρονιά. Και συνήθως συζητούσαμε αυτή την ημέρα. Και τώρα είναι τόσο διαφορετική η φάση μας. Εγώ πανελλήνιες, δεύτερη φορά, σκατά. Ο Νίκος θετική ζωή, ζωάρα δηλαδή. Παρτάρει όλη μέρα, αλλά ναι, χαίρομαι πάρα πολύ για τον Νίκο. Δόξα τω Θεώ τα πράγματα όλα πήγανε καλά και ναι. Και τώρα βασικά θα κάνω ένα stop γιατί γύρισα από τη βιολογία και ξεκίνησα κατευθείαν να διαβάζω χημεία και είναι κομμάτια αυτή τη στιγμή, απλώς νιστάζω και ακόμη πεινάω γιατί ακόμη δεν έφαγα, οπότε πάω να τσιμπήσω κάτι και να χαλαρώσω. Θέλω να πάω λίγο να περάσω στον υπολογιστή αυτά που έχω τραβήξει. Όχι από αυτό το vlog, τα μαλλιά μου είναι τρομακτικά τουλάχιστον. Το άλλο βίντεο, την ακόμη μεγαλύτερη επιτυχία, που δεν ξέρω ειλικρινά τι έχει βγει, παίζει να το ξανατραβήξω αυτό το βίντεο. Ναι, πάω λίγο να δω τι σκατά έχω κάνει. Καλημέρα. Λοιπόν, μιλάω ψιθυριστά σχεδόν, γιατί κοιμάται η αδερφή μου. Έχω μάθημα φυσική, είναι 9 παρά 2, 9 και 4 το έχω μάθημα. Αυτή τη φορά ξύπνησα πιο νωρίς. Γενικότερα, όταν έχω το πρωί μάθημα,
δεν ξέρω ότι με πιάνει άγχος, ανησυχία και πρέπει να ξυπνήσω περίπου 1,5 με 2 ώρες πιο νωρίς. Αυτό είναι στάνταρ. Και έχω και χημεία σήμερα. Μιλήσω λίγο πιο δυνατά τώρα γιατί βάζει να μην ακούγομαι. Και να σημειωθεί ότι κάνω vlog. Και η μπαταρία είναι γεμάτη. Αυτό είναι από τις σπάνιες περιπτώσεις. Λοιπόν, σας αφήνω για να μην ξαναργήσω. Και θα τα πούμε λίγο συντόμως. Λοιπόν, και τώρα τελείωσα το μάθημα και πήγα άλλαξα λίγο. Γιατί θα βγω για ένα καφεδάκι με την Ελευθερία, η οποία θα με βρίσκει, γιατί έκανα 30 ώρες. Ανέβηκα πάνω και καλά 2 λεπτά. Γυναίκα. Γεια σας Ελευθερία. Γεια σου και σένα, δεν σου μιλάω. Και είπα να πάρω και την κάμερα μαζί μου, γιατί εντάξει, μην είναι μόνο vlog από το σπίτι. Να βλέπετε και κάτι διαφορετικό. Κοινό μου φιλάρις, ας πούμε, για παράδειγμα. Τώρα περνάμε από το Front, στο οποίο θα έρθω σε λίγες ωρίτσες, γιατί έχω χημεία. Λοιπόν, και τώρα είμαστε στο Bollocks. Είναι μια πολύ ωραία καφετέρια στη Λάρισα. Απέναντι από δρόμο. Άνεμος. Άνεμος. Και εγώ η έξυπνη φόρησα το δωμάτιο του, οπότε κρύωσε και πήρα της Ελευθερίας jeans, το οποίο το λάτρεψα. Σπάει. Πίνουμε τον καφέ της παρηγοριάς, γιατί έχουμε τα ψυχολογικά μας σήμερα. Προβλήματα. Χέση. Αυτό που ήθελα να σας πω είναι ότι την Πέμπτη, παίζει να σας το έχω ξαναπεί, φεύγει η αδερφή μου. Οπότε εγώ θα αρχίσω από την Πέμπτη να τραβάω με το κινητό, δεν ξέρω το επόμενο βίντεο πότε θα είναι. Έχω σκεφτεί μια πάρα πολύ καλή ιδέα. Τι? Επομένως λέω να σταματήσω εδώ το vlog. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι, like άμα σας άρεσε το βίντεο, να με βρείτε στο Instagram και στο Snapchat. Επίσης είναι πολύ βολικό άμα με έχετε στο Snapchat, γιατί ανεβάζω vlogs πολύ συχνά, κάθε μέρα βασικά. Σπάνια που θα ανεβάσω κάτι στο Snapchat. Επομένως μπορούμε να τα λέμε από εκεί πέρα πιο συχνά, σε περίπτωση που μειωθεί λίγο ο αριθμός των βίντεο. Γράψτε μου από κάτω ποιο πιστεύετε ότι θα είναι το επόμενο βίντεο από τα hints που σας έδωσα. Εκτιμώ πολύ, όσοι καταλαβαίνετε δεν έχω χρόνο και ότι δεν θα έχω και την κάμερα και το πρόγραμμα του μοντάζ. Οπότε τα βίντεο δεν θα είναι τα ίδια όπως αυτό, όπως αυτά τέλος πάντων. Αυτή η τρομερή επιτυχία συγκεκριμένα. Επομένως, πολλά είπα, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Ciao, bye! Και επίσης, άλλο ένα, τελευταίο, άμα ξέρετε από κάτω, γράψτε μου επίσης στα σχόλια πώς πρέπει να κρατάω το κινητό, ώστε να φαίνεται το βίντεο όλο. Δηλαδή να μην φαίνεται τετραγωνισμένο σε εσάς. Δηλαδή, κατάλαβες τι εννοώ. Δεν κατάλαβες, κατάλαβες. Άρα θα καταλάβατε κι εσείς. Άμα πρέπει να κρατάω το κινητό έτσι ή έτσι, όρθιοι στα πληκιστά, για να μην φαίνεται το τετράγωνο. Βάζω τις Ελευθερίες. Δεν πάει καλά. Προβλήματα. Έλα, πες σε τσαμπάι. Πες ένα τσαμπάι στα παιδιά. Τσαμπάι.